στη σημασία του φωτός για την κατασκευή του ανακτόρου της Κνωσού και τη ρύθμιση του ημερολογίου από τους Μινωίτες ήταν αφιερωμένη η εκδήλωση του Σωματείου Μινωικός Πολιτισμός και Γραφές, η οποία γνώρισε μεγάλη επιτυχία, συγκεντρώνοντας το ενδιαφέρον του κοινού που συμμετείχε τόσο στην ξενάγηση στο ανάκτορο, όσο και στις ομιλίες που ακολούθησαν. Όπως εξηγεί ο δόκτωρας Μινάς Τσικριτζής, η διδασκαλία και η ερμηνεία της γραμμικής βήτα της πρώτης γραφής του ευρωπαϊκού πολιτισμού συγκεντρώνει τεράστιο ενδιαφέρον, τόσο από επαγγελματίες όσο και απλούς πολίτες, καθώς έχουν ήδη εκπαιδευτεί περισσότεροι από 900 ενδιαφερόμενοι σε όλη την Ελλάδα και τα σεμινάρια συνεχίζονται. Έχουμε εκπαιδεύσει περίπου 900 μαθητές. Είναι άνθρωποι του τουρισμού που τους ενδιαφέρει, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό κάποιος να γράψει το όνομα του ξένου στην πρώτη γραφή του ευρωπαϊκού πολιτισμού, όπως γίνεται στην Αίγυπτο. Πηγαίνεις και σου γράφουν το όνομά σου, το παίρνεις. Έτσι έχουν γίνει και πολλά ξενοδοχεία που χρησιμοποιούν τη γραφή. Μετά την περιήγηση στους χώρους του ανακτόρου, ακολούθησε συναισθίαση στις Αρχάνες και ομιλία από το Μινά Τσικριτζή, ο οποίος επικεντρώθηκε στον προσανατολισμό του συγκροτήματος και τα ημερολόγια των Μινωητών. Υπάρχει και εργασία της Μέριτς Μπλούμπερκ, η οποία είναι στο χώρο του θρόνου, όπου και εκεί πέφτει το φως στο θρόνο, στο χειμερινό ηλιοστάσιο. Οπότε βλέπουμε ότι έχουμε δύο ημερολόγια, ένα όπως και σήμερα το θρησκευτικό και ένα το οικονομικό. Και θα τους εξηγήσω και πώς σχετίζεται το φως με το γρίπα. Η εκδήλωση δεν μπορούσε παρά να είναι απόλυτα εναρμονισμένη με τις συνήθειες των Μινωητών και περιλάμβανε εδέσματα της εποχής, αλλά και μουσική με κιθαρίδα. Κάνουμε και πολλές καλές εκδηλώσεις. Δηλαδή φέτο, τώρα θα φέρουμε τον κύριο Μαριολάκο που στις 8 Μαΐου, όπου είχε κάνει πριν ένα χρόνο πάλι μια παρουσίαση για τη γεωμυθολογία, πως ερμηνεύεις δηλαδή τη μυθολογία μέσα από τα γεωλογικά φαινόμενα. Και στις 30 Μαΐου έχουμε τον κύριο Σάμψον, ένας αξιόλογος ερευνητής στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου, ο οποίος έχει βρει ευρήματα στα βόρεια νησιά, όπου θα μας παρουσιάσει παράξενα σύμβολα και την πρώτη επαφή του πολιτισμού μας, που ξεκινάει από την 5η χιλιετία.